ψυχολογία των ποδοσφαιριστών του. Επικίνδυνα τώρα μες στην περιοχή του ΠΑΟΚ. Ο Σουάρες κάνει μεγάλη. Και ενώ προσπαθεί να το εκμεταλλευτεί με το πολύ δυνατό σούτ, η απόκρουση από το Χαλκιά. Το πρώτο σούτ από το σέντρα. Η απόκρουση πάει να γίνει το λάθος από το Χαλκιά. Κενή εστία ο Τσιρίλο. Πανικό στην άμυνα του ΠΑΟΚ και το γκολ από τον Σουάρες. Πως έγινε εδώ το λάθος από τον Χαλκιά. Με κενή εστία δεν μπόρεσε ο Τσιρίλο να διώξει μακριά. Και ο Σουάρες αυτό το γυριστό σουτ. Ξανά Μαλεζάς. Τσιρίλο δεν μπόρεσε, επικίνδυνα ο Σουλεϊμάνη, αποφεύγει το Μαλεζά, κίνδυνος για τον ΠΑΟΚ, για τον Άγιαξ. Ο Σουάρες αποφεύγει εντυπωσιακά το Μαλεζά, αλλά σώζει ο αλλά πέρασε από το Μαλεζά ο Σουάρες επικίνδυνα, δυνατό το shoot out. Η πάσα για τον Ήβιτς, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ, γκολ! 1-1 στο 72 με τον Βλάταν Ήβιτς. Και έξαλλη στους συνεργάτες του και ξανά το γύρισμα από τον παίκτη του.